Ο Εμποριός βρίσκεται στο βορειοδυτικότερο σημείο του νησιού. Εκεί βλέπουμε το γραφικό του λιμάνι και την βοτσαλωτή του παραλία. Το βαθύ γαλάζιο της θάλασσας και το γκρίζο των γυμνών βουνών συνθέτουν ένα τοπίο γαλήνης και μεγαλοπρέπειας. Τέλενδος. Το νησάκι που φαντάζει σαν ένας μεγάλος βράχος. Ήταν ενωμένο με την Κάλυμνο και χωρίστηκε από αυτήν ύστερα από ένα μεγάλο σεισμό τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Το κανάλι που χωρίζει τα δύο νησιά έχει μήκος 700 μέτρων. Ένα μικρό, ήσυχο και ατόφιο ελληνικό νησί απέναντι από τις ακτές της Καλύμνου. Και η επικοινωνία του γίνεται με δεκάλεπτα καΐκια που ξεκινούν από τις Μυρτιές σε τακτική βάση. Στο μικρό λιμάνι σας υποδέχεται ένας όμορφος μικρός οικισμός, με τη ζωή να κυλάει στους δικούς της αργούς ρυθμούς, καθώς δεν υπάρχουν δρόμοι και αυτοκίνητα. Και μόνο το κελάιδημα των πουλιών και ο ήχος από τα κύματα στην ακτή σε συντροφεύουν, περπατώντας στα αρωματικά δρομάκια του. Οι γαλήνιες στιγμές ανάπαυλας, μακριά από κάθε ένταση και άγχος. Και εκεί, μέσα στην απόλυτη ησυχία, ένας ήχος γνώριμος από τα παλιά μας έκανε να κοντοσταθούμε. Ήταν ο ήχος ενός αργαλιού που από τα πανάρχια χρόνια ακόμα χρησιμοποιείται για να φτιάχνουν κουρελούδες και άλλα είδη σπιτιού. Οι όμορφες παραλίες και κυρίως αυτή με τη μαύρη άμμο στην πίσω πλευρά του νησιού, αλλά και όλες οι υπόλοιπες γύρω από το νησί σε προκαλούν να παρατείνεις την παραμονή σου και να απολαύσεις ξένιαστες διακοπές, ενοικιάζοντας ένα ήσυχο δωμάτιο σε ένα από τα λιγοστά αλλά πανέμορφα ξενοδοχεία της. Στα γραφικά του ταβερνάκια μπορείτε να απολαύσετε φρεσκότατους ψαρομεζέδες από τα δίχτυα των ψαράδικων κατευθείαν στο πιάτο σας. Το ταξίδι της επιστροφής γεμάτο από εικόνες, ήχους, γεύσεις και αρώματα που μένουν χαραγμένα στη μνήμη, κάνοντας για πάντα την Τέλενδο αξέχαστη. Συνεχίζοντας την περιήγησή μας και ακολουθώντας το δρόμο βορειοανατολικά από την Πόθια προς το Βαθύ, συναντάμε πολλές μονάδες ιχθυοκαλλιεργειών, με μικρές γραφικές παραλίες μπροστά τους, ενώ στο βάθος διακρίνονται καθαρά τα νησιά της Ψερίμου, της Πλάτης και της Κο. Καθώς φτάνουμε στην τελευταία στροφή του δρόμου προς το χωριό, σταματάμε για να απολαύσουμε μία πανοραμική άποψη από το Βαθύ. Το λιμανάκι του Ειρήνα βρίσκεται στο μοιχό ενός θαυμάσιου φιόρδ με απότομα βράχια δεξιά και αριστερά του και μία ήσυχη γαλάζια θάλασσα ανάμεσά τους. Η κοιλάδα του Βαθύ, περικλεισμένη καθώς είναι από τα ψηλά βουνά,
της μέσης και βόρειας οροσειράς δίνει την εντύπωση μιας ξεχωριστής ενότητας στο νησί. Οι γόνιμες εκτάσεις του επέτρεψαν στους ανθρώπους από τα πανάρχια χρόνια να κατοικήσουν στην περιοχή και να ασχοληθούν με τη γεωργία, την κτηνοτροφία, αλλά και με τη θάλασσα. Στα γραφικά του ταβερνάκια μπορείτε να απολαύσετε φρέσκους ψαρομεζέδες, συνδυάζοντας τις γεύσεις με την υπέροχη θέα και απολαμβάνοντας τους νέους να διαγωνίζονται στα μακροβούτια, σκαρφαλώνοντας τα βράχια. Το μπάνιο στα καθάρια νερά της είναι από τις ωραιότερες ίσως απολαύσεις για τον επισκέπτη της Καλύμνου, όπως επίσης για τους περιπετειώδεις αναρριχητές τα απότομα βράχια της. Στο νησί μπορείτε να βρείτε όλων των ειδών τις παραλίες, από χρυσή, γκρίζα, ακόμα και μαύρη άμμο, αλλά και βοτσαλωτή. Βλυχάδια, μυρτιές, κατούνι, μασούρι, αργινόντα, εμποριός, θέρμα, βαθύ, χοχλακάς. Είναι μόνο μερικές. Αλλά όποια όμως κι αν επιλέξετε, θα βρείτε διαυγή, κρυστάλλινα και καταγάλανα νερά. Μπορείτε επίσης να αποδράσετε κάνοντας μία μονοήμερη εκδρομή στα γύρω πανέμορφα νησάκια της Ψερίμου, της Πλάτης ή της Νερά. Είτε μπορείτε να περιπλανηθείτε στα εκατοντάδες περιπατητικά μονοπάτια μέσα από τις μυρωδάτες βουνοπλαγιές που οδηγούν σε αρχαία μνημεία και κάστρα ή στα υπερήτεχνα εκκλησάκια και μοναστήρια που αφήνουν τον επισκέπτη ευρώντιτο. Αν τώρα κατά την περιπλάνησή σας δείτε συχνά να υπάρχουν στο δρόμο πινακίδες με το σήμα που αντιπροσωπεύει το σπήλαιο, μην απορρίσετε. Έχουν διαλέξει την Κάλυμνο ως τόπο δημιουργίας τους και υπόσχονται να σας χαρίσουν ένα μοναδικό θέαμα. Πηγαίνετε λοιπόν στη σπηλιά των 7 Παρθένων, στο σπήλαιο του Κεφάλα, του δασκαλιού στο Βαθύ ή σε αυτό της Ψερίμου που ανακαλύφθηκε πρόσφατα και απολαύστε την υγρή τους ομορφιά. Αν είστε όμως λάτρεις της κατάδυσης, η Κάλυμνος, εκτός από την πλούσια σπονκαλλιευτική παράδοση των θρυλικών σφουγγαράδων της, διαθέτει ένα απίστευτα μαγευτικό υποθαλάσσιο πλούτο. Σπήλαια, ρέστες, γκρέμια και ναυάγια σε ασφαλή ζεστά νερά με την εκπληκτική διάβγεια των 35 μέτρων που βρίσκονται